Και ανεβήκαμε στη Μαρία Μπέργκετ για να έχουμε μια πανοραμική θέα της. Αυτό είναι το Δημαρχείο. Εδώ είναι το μικρό νησί της Γκάλμαστράν. Εδώ είναι η Γκάλμαστράν. Εδώ είναι μια εκκλησία που δεν φαίνεται. Εκεί είναι το Λούνα Πάρκ. Και εδώ με βίντεο. Με το βίντεο πολύ ωραία. Είμαστε σε ένα σημείο που βλέπεις όλη την πόλη. Όλη τη Στοκχόλμη δηλαδή. Είναι viewpoint εδώ. Και εδώ είμαστε πάλι σε αυτό το viewpoint που βλέπουμε όλη τη Στοκχόλμη από πίσω μας. Και αυτά είναι τα μικρά νησάκια, το Δημαρχείο. Να και η Αλίκη εδώ. Είμαστε σε ένα μικρό λόφο. Αλίκη, σε αυτό το σημείο βγάλουμε φωτογραφίες. Εδώ, περίμενε, μην μπαίνεις λίγο μέσα. Εδώ, εδώ, όντως, άμα κάνεις και zoom. Είναι αυτό που δείχνουν οι καρποστάλ. Αυτό το σημείο δείχνουν οι καρποστάλ τελικά. Τώρα καταλάβαμε τι δείχνουν. Βλέπαμε, δεν καταλαβαίναμε. Εδώ βλέπουμε και δύο ουρανοξύστες στο βάθος, συμμετρικούς, δίπλα στο Δημαρχείο. Και από την άλλη πλευρά υπάρχουν και αυτά τα κτίρια μέσα στην πόλη, τα οποία είναι τα ψηλότερα και είναι τελώς ομοιόμορφα. Και εδώ είναι το πιο διάσημο σημείο που το βγάζουν όλη η φωτογραφία. Και η Αλίκη μας εδώ και μια λήψη εδώ πανοραμική. Τι να κάνουμε. Εδώ δείτε τι ωραία. Όχι, εγώ θέλω να βγάλω το δρόμο. Και βλέπουμε εδώ και το Λούνα Πάρκ. Σε ένα πολύ ωραίο δρόμο. Και είμαστε εδώ. Εδώ, στο Σεπχόλεν, κάπως έτσι. Φαίνεται και η θάλασσα. Okay. Και εδώ παραδοσιακά στενά μέσα στην Σεπχόλμ, με σπίτια του 18ου αιώνα. Όντως όλα τα κτίρια εδώ είναι παλιά. Όντως είναι παλιά. Όλα είναι παλαιακά του 18ου αιώνα. Τώρα το λέω εγώ.
Λοιπόν, είμαστε εδώ σε ένα πάλι viewpoint. Βλέπουμε την άλλη πλευρά. Εδώ είναι τα δυο νησάκια τώρα. Τα ονόματά τους θα τα πούμε άλλη φορά. Στο ένα νησάκι είναι το Μουσείο Μοντέρνας Τέχνης, στο άλλο νησάκι είναι το ναυτικό μουσείο. Να το, αυτό εδώ είναι το ναυτικό. Εδώ είναι το άλλο νησάκι, το Μουσείο Μοντέρνας Τέχνης. Εδώ είναι το πολύ ωραίο, πολύ μεγάλο το κουράλι. Βουλιασμένη κρυώνει. Εδώ είναι η άλλη πλευρά πάλι της πόλης. Αυτή είναι η Γάμλασταν. Απέναντι είναι το Δημαρχείο που όλο λέμε ότι θα πάμε και ίσως και δεν πάμε ποτέ τελικά, έτσι όπως πάει. Εδώ είναι το Skepholm. Ο αέρας είναι καταρρυπάς εδώ, εντάξει. Λίγο προστατευτήκαμε. Έχουμε τον ήλιο ανάποδα, δεν βλέπουμε. Εμείς παίρνουμε εδώ πολύ ωραίες θλίψεις. Είμαστε σε ένα πολύ ψηλό σημείο. Σε παίρνει ο αέρας βέβαια. Μια selfie γιατί δεν βλέπω να με φωτογραφίσει κανένας. Όχι βίντεο τραβάμε. Βίντεο τραβάμε. Τα νησάκια. Πέσαμε σε μία μέρα πολύ αέρα. Το αυτοκίνητο μικρό. Εδώ πάλι. Κάνει και κάνα zoom. Σε σένα. Γίνεται zoom στο βίντεο. Το κουραζιερόπλαιο. Και το κουραζιερόπλαιο. Και από εδώ βγαίνεις έξω στο αρχιπέλαγος, από αυτόν τον δρόμο βγαίνεις έξω στο αρχιπέλαγος. Καλά που δεν πήγαμε σήμερα κρουαζιέρα, φαντάσου να πηγαίναμε. Και εδώ μέσα είναι στον Χόλμ. Και εδώ το Γάμλασταν εδώ, με τις εκκλησίες του. Δεν περιφέρεσαι μόνο σου, λέει. Έλα, μπες τι. Είμαστε στο City Hall τώρα. City Hall. Δεν περιφέρομαι. Αυτή όμως είναι πολύ παραστατική, έτσι. Ναι, αλλά εγώ δεν την καταλαβαίνω όμως. Αυτό είναι το πρόβλημα. Μήπως ο άλλος μιλούσε πιο... Κατάλαβες. Τι να σε κάνω. Τελικά το δείπνο του... Άσια και όμως. Σ' άρεσε. Εγώ μακάρι να μπορούσα λίγο να καταλάβω και τι λέει. Περισσότερο. Αλίγη γύρνα.
βγάλουμε το νερό. Joining to celebrate the opening of the hall on this one special day, Midsummer Eve, 1923. So that's what this wall is all about. So much about walls. So what happened here? This year is used for many different celebrations. Like we have had dinners, receptions, dances, music videos here. And the room is designed to be a banquet hall. Along the whole length of the room, above us, there's a big kitchen, as big as this room here. And it's used for celebrations, like the wedding, of course, in the corners. Λοιπόν, το Δημαρχείο, στο Πόλμης εδώ. Α, κάτω αυτά πάνω. Είναι αυτά τώρα εδώ. Εδώ που γίνονται όχι απονομές των βραβείων Νόμπελ, το φαγητό, το dinner. Μετά τη βράβευση γίνεται το dinner εδώ. Και εδώ είναι το Δημαρχείο, το οποίο έγινε το 1900 τόσο, δεν είναι και πολύ παλιό, αλλά το κάναμε κόκκινο τούβλο και φαίνεται σαν να είναι παλιό, ενώ δεν είναι παλιό. Να και όχι το καμπαναριό, το tower εδώ, που ανεβαίνουν με πολλά σκαλιά, ανεβαίνεις για να δεις τη θέα εδώ, το οποίο μπορείς να αλλού και να τη δεις χωρίς να ανεβείς σκαλιά. Αλίκη. Πάρα πολύ ωραία εδώ. Η Αλίκη μπήκε στο πλάνο. Θα μπω και εγώ εδώ μαζί. Εδώ κάνουμε. Είμαστε ένα ταξιδιωτικό ζευγάρι. Είμαστε travelers. Και εδώ είναι ωραία. Good. Καλά, εδώ μιλάμε και κοίταξε πως είναι τα σύννεφα λίγη, σαν ψεύτικα. Δεν. Δεν γίνεται, πρέπει να είμαστε έτσι. Έλα, Λίκη. Μην πέσω κιόλας. Τι θες να κάνεις? Όχι, να βλέπω. Α, βγάζει βίντεο. Ναι, βλέπω. Τι βλέπω. Πίσω μας είναι η Γάμελα Σταν. Εδώ είναι το Δημαρχείο. Πολύ ωραία. Εδώ είναι ο πύργος του Δημαρχείου.
δεν είναι πολύ καλά. Τα σύννεφα είναι λίγο ψεύτικα. Τώρα μπορείς να τα δείξεις βίντεο. Λίγο. Και το τρένο το προλάβαμε λίγο. Και εδώ το νησάκι, το μικρό νησάκι της Γκάλμα. Α, καλά μιλάμε εδώ, Αλίκη. Είναι Pixarapple. Pixarapple. Και έχει και τα ασημένια εδώ. Έχει και τα χρυσά. Έχει και αυτό το κτίριο που μοιάζει σαν τα Ολλανδικά. Έχει και αυτή την πλάρα εδώ. Εδώ, να και το Σέρατον. Αυτό είναι το Σέρατον εδώ. Κάτσε. Πολύ ωραία. Σούπερ. Να βγάλουμε και μία selfie και μετά βγάλουμε τις φωτογραφίες. Σούπερ. Σαν Βενετία είναι αυτό το νησάκι, σαν τα νησάκια της Βενετίας, Σούπερ. Και ένας χρυσός βασιλιάς εδώ στο Δημαρχείο, Μπίκερ Καρ, ο Κάρολος. Ποιος Κάρολος τώρα δεν ξέρουμε, αλλά χρυσός. Θα περάσουμε τώρα εδώ τη γέφυρα. Α, και εγώ με το Χρυσό Βασιλιά εδώ, παρέα. Παρεάκι. Και εδώ είναι η άλλη πλευρά της πόλης, το National Museum. Ξεκινάμε από εδώ. Εδώ είναι η Γκάλμασταν και συνεχίζουμε. Εδώ είναι το National Museum και συνεχίζουμε απέναντι. Απέναντι είναι μια άλλη πλευρά της πόλης. Φεύγουν άλλα καραβάκια. Και αλήκη μας εδώ. Δάμε και εδώ, έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Έλα εδώ.
Αργή, κοίτα εδώ. Αυτό εδώ τι ωραίο. Και μια τελευταία λήψη εδώ. Βλέπουμε και το υπεροκιάνιο στο βάθος. Να το cruiser. Τεράστιο. Από τα μεγάλα. Αυτό είναι το Nordica Museum. Και εδώ είμαστε εμείς. Πάρα. Εδώ στην Προβλήτα, στην Αποβάθρα. Σούπερ. Εκεί είναι το Κάλμασταν, στο βάθος. Έχουμε και τον ήλιο ανάποδα τώρα, λίγο με ζορίζει. Εδώ είναι το Σκέπχολ, η Αποβάθρα. Εδώ το λεωφορείο, τα βαποράκια και εμείς εδώ. Γράφει, ναι. Και εδώ είμαστε στο λόμπι του ξενοδοχείου τώρα. Εδώ μιλάμε, κατάσταση σούπερ. Θα σε βγάλω, ναι. Είναι έθριο, μέσα στο οποίο είναι το λόμπι και το εστιατόριο. Πολύ ωραία λέει, δεν μπορεί να πεις κάτι άλλο. Αυτό δεν το έχουμε ξαναδεί, είναι η αλήθεια. Το κόνσεπτ. Κοίταξε πάνω. Αυτό δεν κάνει ανάστροφη λήψη. Και λίγη εδώ ξεκουράζει, σούπερ. Δεν κάνει ανάστροφη λήψη.
photos.